Σε αυτό το άρθρο, θα μοιραστούμε μαζί σας 9 φυσικούς τρόπους που είναι εξίσου απλοί και αποτελεσματικοί για τον έλεγχο της χολυστερόλης σας. Και όλα αυτά χωρίς να χρειαστεί να καταφύγετε στα φάρμακα. Από πού προέρχεται η χολυστερόλη? Όταν τα επίπεδα της κακής χολυστερόλης, LDL, είναι πολύ υψηλά, η πλέον συνηθισμένη υπέτειοι είναι τα τρόφιμα ζωικής προέλευσης. Ωστόσο, ως πραγματικά υπέτεια πρέπει να θεωρηθούν τα trans λιπαρά. Αυτά τα ακόρεστα λιπαρά οξέα βρίσκονται στις τηγανιτές τροφές, τα βιομηχανικά αρτοσκευάσματα, τις έτοιμες σάλτσες, τη μαργαρίνη, τα προμαγειρεμένα φαγητά, τα παγωτά λαδοπή. Επίσης, να έχετε κατά νου ότι το στρες αποτελεί σημαντικό παράγοντα κινδύνου σε όμικρον με τον ό,τι αφορά τα επίπεδα της χολυστερόλης. Ακόμα κι αν ακολουθείτε μια ισορροπημένη διατροφή, το συνεχές άγχος υποσκάπτει την προσπάθεια του οργανισμού σας να μειώσει την κακή χολυστερόλη. Ο τρίτος ασυνήθιστος παράγοντας που μπορεί να επηρεάσει τα επίπεδα χολυστερόλης είναι η κακή ηπατική λειτουργία. Μπορείτε να βελτιώσετε τη λειτουργία του ύπατος χρησιμοποιώντας βότανα, όπως αψιθά, γαϊδουράγκαθο και πικραλίδα. Πώς να ελέγξετε τη χολυστερόλη σας? Ένα γάλα από κιαναβούρι. Το συγκεκριμένο ρόφημα από κιαναβούρι αποτελεί ένα πολύ αποτελεσματικό φάρμακο για τον έλεγχο των επιπέδων της χολυστερόλης. Οι σπόροι είναι πλούσιοι σε βασικά λιπαρά οξέα και επίσης βοηθούν στη μείωση των επιπέδων των τριγλικεριδίων, ενθαρρύνοντας παράλληλα την απώλεια βάρους. 2. Σκόρδα. Το σκόρδο αποτελεί ένα πανάρχαιο ιαματικό τρόφιμο που βοηθά στην πρόληψη και τη θεραπεία ποικίλων παθήσεων, όπως των υψηλών επιπέδων χολυστερόλης και τριγλικεριδίων. Η ισχυρή αγκιοδιασταλτική δράση του αναστέλει κάθε τύπο καρδιαγγειακής νόσου. Επιπλέον, είναι επίσης ένα φυσικό αντιβιωτικό και καθαρτικό. Για να απολαύσετε τα ωφέλη του, πρέπει να τρώγετε ομόη ακολουθώντας την αρχαία και καταπληκτική θηβετιανή θεραπεία με σκόρδο. 3. Ομά καρότα. Τα ομά καρότα μειώνουν τα επίπεδα της χολυστερόλης χάρη στην ικανότητά τους να ενισχύουν τις ηπατικές λειτουργίες. Για να απολαύσετε τα ωφέλη τους, φροντίστε να τα καταναλώνετε κάθε μέρα, τριμμένα ή σε σπιτικούς χυμούς, πριν από τα γεύματά σας. Πρέπει να τα τρώτε τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα. 4. Εποφεληθείτε από τη δύναμη του τζίντζερ. Το τζίντζερ είναι ένα εξωτικό, αναζωογονητικό και αρωματικό καρύκευμα που πρέπει να εντάξετε στη διατροφή σας. Η συγκεκριμένη ρίζα προσφέρει σημαντικά ωφέλη για την υγεία και προσθέτει εξαιρετική γεύση στα καθημερινά σας πιάτα. Για να βοηθήσετε στη μείωση των υψηλών επιπέδων χολυστερόλης, εντάξτε σταδιακά το τζίντζερ στη διατροφή σας. Μπορείτε να προσθέσετε μικρές ποσότητες τζίντζερ, τριμμένο ή σε σκόνη, στα γεύματά σας. 5. Μια χούφτα ξηρή καρπή. Σε γενικές γραμμές, οι ξηροί καρποί είναι πολύ υγιεινοί, αρκεί να μην τους καταναλώνετε σε υπερβολικές ποσότητες. Οι ξηροί καρποί, μάλιστα, είναι η καλύτερη δυνατή λύση αν θέλετε να ελέγξετε τη χολυστερόλη σας. Μια χούφτα ημερησίως είναι αρκετή για να ισορροπήσει τα επίπεδα σας. Βοηθούν επίσης στη διατήρηση της λειτουργίας του εγκεφάλου. 6. Λευκή άργυλος. Η λευκή άργυλος, που είναι κατάλληλη για κατανάλωση, συνιστά μια καλή θεραπεία για τον έλεγχο της καούρας και της χολυστερόλης. Ωστόσο, αν έχετε υπέρταση, πρέπει να πίνετε μόνο το νερό, χωρίς το κατακιάθι, που μένει στο κάτω μέρος του ποτηριού. 7. Ωφέλιμα τρόφιμα. Εκτός από τα ιαματικά τρόφιμα που μόλις αναφέραμε, όπως το σκόρδο και τα καρότα,
Υπάρχουν πολλά άλλα που μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της χολυστερόλης σας. Μπορείτε να τα συνδυάσετε ή να τα εναλλάσσετε ανά ημέρα, για να επωφεληθείτε από τις ιδιότητές τους. Αβοκάντο, όσπρια, σέλινο, πληγούρι, βρώμης, κρόκος, κρεμμύδια, λιναρόσπορος, κοινόα, φουντούκια, φασολάκια, αρακλάς, μήλα. 8. Αποχαιρετήστε το στρες. Όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, το στρες αυξάνει τα επίπεδα χολυστερόλης. Αυτό η διατροφή δεν είναι το μόνο σημαντικό μέρος της θεραπείας κατά της χολυστερόλης. Πρέπει να αλλάξετε όμικρον με τόνο ότι σας γεμίζει με άγχος και σας πιέζει συναισθηματικά. Το άγχος δεν περιορίζεται στον εργασιακό χώρο. Μπορεί να περιλαμβάνει συναισθηματικό άγχος από τα προβλήματα στις διαπροσωπικές μας σχέσεις ή το φυσικό άγχος που έχει κάποιος όταν έχει να κάνει πάρα πολλές δουλειές. Το άγχος μπορεί επίσης να προκληθεί από κακό σχεδιασμό της καθημερινής σας ρουτίνας. 9. Ελέγχετε τις μερίδες σας. Εάν είστε κάποιος που συνηθίζει να τρώει περισσότερο από όμικρον με τον ότι πρέπει να αρχίσετε να καταναλώνετε μικρότερες μερίδες. Ο στόχος δεν είναι, φυσικά, να λιμοκτονήσετε, αλλά να υιοθετήσετε την υγιεινή τακτική να σταματάτε το φαγητό πριν γεμίσει εντελώς το στομάχι σας. Πρέπει να σταματήσετε να τρώτε όταν αισθάνεστε περίπου 80% χορτάτη. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή δεν πεινάμε άλλο, αλλά αισθανόμαστε τον πειρασμό να συνεχίσουμε το φαγητό μας με ένα επιδόρπιο ή κάτι άλλο. Τότε πρέπει να μάθουμε να σταματάμε το φαγητό.